Ρίξε το Dumbbox. Ποιο? Το Dumbbox. Τι είναι αυτό? Αυτό το κουτί. Τι? Αυτό. Ναι, οκ. Οκ. So, καλησπέρα παιδιά! Αυτό είναι ένα ακόμα unboxing του Dumbbox που έπρεπε να έρθει πριν 4 μήνες! 4 fucking μήνες! Τέλος πάντων, να δούμε τι έχει μέσα. Ελπίζω να μην είναι άδεια αυτή τη φορά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ανοίγοντας φαίνεται έτσι. Και πάμε ένα-ένα να δούμε ακριβώς τι έχει μέσα. Επίσης αυτό το βίντεο είναι sponsored by καφέ. Λοιπόν, πάμε στην αφίσα. Είναι μια ωραία αφίσα με το Wolverine. Ένα κουκλάκι του Deadpool. Και έχει και αυτό σαν τη Harley Quinn για το τζάμι. Ωραίο. Ένα μπρελόκ για σπίδα του Captain America. Ωραία. Και βαρύ. Αλλά για τα κουτιά. Φίγουρα pop του Groot. Πολύ ωραία, πολύ. Και πολύ ωραίες λεπτομέρειες σε σχέση με ένα άλλο pop που έχω. Μια μπλούζα με τους Avengers σε άσπρο αντί για μαύρο. Εντάξει. Okay. Πορτοφόλι με τον Deadpool. Πώς ανοίγει αυτό το. Ναι, δεν είναι φασμάτινο, είναι ψιλοπλαστικό, αλλά οκ. Είναι κάπως έτσι μέσα. Ωραίο, οκ. Deadpool. Για κάρτες. Για ταυτότητα. Δεν ξέρω αν χωράει βασικά γιατί φαίνεται πολύ μικρό και για χαρτονομίσματα. Γιατί από ό,τι φαίνεται ο Deadpool δεν έχει για ψηλά. Είναι πολύ large τύπος. Πάει και Make it rain. Ναι. Ωραία, εντάξει, απ' έξω δεν μου αρέσει, είναι ψιλοπλαστικό απ' έξω. Μετά κάτι σαν καρποστάλ βλέπω με το Deadpool, κάτι σαν ζωγραφιές βασικά. Και αυτό δεν είμαι σίγουρος ακριβώς τι είναι και από πού είναι. Μπορεί να είναι κάτι Marvel ή κάτι τέτοιο. Βοηθήστε με κάτω στα comments παρακαλώ. Και αυτό που με έκανε να κλάψω σε αυτό το κουτί, πραγματικά, αυτά ήτανε, δεν έχει κάτι άλλο, που με έκανε να κλάψω, είναι το Dumbbox Exclusive. Εδώ πέρα λέει και καλά Dumbbox Exclusive. Και είναι και καλά υποτίθεται ένας custom made
σελιδοδείχτης και λέει και καλά οδηγίες από κάτω. Κόψε π.χ. τα 2 μέρη της σελιδοδείχτης, κόλλησέ το πίσω όψη του κάθε μέρους μεταξύ τους, μπλα μπλα μπλα, ο σελιδοδείχτης είναι έτοιμος. Exclusive. Μία, εντάξει, οκ, καλό εικαστικό, δεν λέω, αλλά γιατί? Επίσης, αυτό, από το κουτί μπροστά, από εδώ, παίζει να είναι συλλεκτικό. Θα το κρατήσω. Ναι. Λοιπόν, ακόμα συνεχίζω και πιστεύω, δεν ξέρω βασικά τι πιστεύω για το Dambox ακόμα. Είναι το δεύτερο κουτί που παίρνω. Δεν ξέρω αν είναι value for money, αν αξίζουν τα λεφτά ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Εντάξει, αξίζει τα λεφτά, αλλά στην ουσία είναι σαν να κάνουν ένα κακό promote τα κουτιά τους. Το δίνουν στους YouTubers π.χ. Οι YouTubers βγάζουν από πάνω, βγάζουν και σε εμάς έρχεται στην ουσία με 4 πράγματα. Το pop, το γούνινο, το πορτοφόλι και την μπλούζα. Άντε και το μπρελό. Είναι σαν να σου... Επίσης ήταν και καλά mega box, αλλά το κουτί είναι το ίδιο με το παλιό κουτί. Wait. Με το παλιό Dambox, το Pokemon. Είναι σαν να σου λέω, ξέρω εγώ, έχω, αγόρασε και μετά σε φάση, ναι, οκ, πάρε αυτό και αυτό και αυτό, στο ανταλλάσσω με αυτό και καλά που είναι μεγαλύτερης αξίας από αυτά που σου έχω πει. Δεν ξέρω, πραγματικά. Περιμένω και το τρίτο κουτί για να ολοκληρώσω τη γνώμη μου περί Dambox. Εντάξει, θα δούμε. Το τρίτο λέει και καλά ότι είναι Star Wars. Και καλά το θέμα του. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα σχόλιο και ένα share γιατί με βοηθάει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.